Γεια και χαρά σε όλους. Άλλο ένα ηλεκτρικό ποδήλατο από την DU θα δούμε σήμερα. Πρόκειται για το νέο της μοντέλο με τροχούς 20 ίντσες και είναι το D20. Είναι πολύ πρόσφατο μοντέλο. Πολύ όμορφο. Το πλαίσιο του είναι από κράμα αλουμινίου. Η μπαταρία του είναι 36V στα 10A και το μοτέρ του στα 250W. Αυτά σύμφωνα με τον κατασκευαστή του δίνουν μια αυτονομία 45 με 50 χιλιόμετρα σε συνδυασμό με τα πετάλια. Το τιμόνι του είναι αναδιπλούμενο. Εδώ υπάρχει και μια ασφάλεια. Βλέπετε. Μηχανισμός
πολύ ποιοτικός. Εδώ βλέπουμε το διακόπτη ενεργοποίησης. Κόρνα. Και εδώ είναι το γκάζι. Εδώ, όπως βλέπετε, διαθέτει μια οθόνη και μέσω αυτής μπορούμε να επιλέξουμε με το κάτω μπουτόν το μη, τις τρεις ηλεκτρικές υποβοηθήσεις. Εδώ είναι η οικονομική, εδώ είναι η μέση και εδώ η υψηλή. Η τελική του ταχύτητα είναι κλειδωμένη βάση νομοθεσίας στα 25 χιλιόμετρα. Με το μεσαίο μπουτόν ενεργοποιείται ο μπροστινός προβολέας. Μας βγάζει και ένδειξη εδώ στην οθόνη. Πατώντας το επάνω μπουτόν βλέπουμε τα διανυθέντα χιλιόμετρα, την τάση της μπαταρίας και τα πρόσφατα χιλιόμετρα. Στο δεξιό μέρος της οθόνης βλέπουμε μόνιμα την μπάρα με τη χωρητικότητα της μπαταρίας. Η τροχή, όπως είπαμε, είναι 20 ιντσών και διαθέτουν δισκόφρενα. Επίσης περιλαμβάνονται και φτερά με λασποτήρες. Πολύ χρήσιμο. Και επίσης μπροστά υπάρχει ένα πολύ βολικό μεταλλικό καλάθι. Πολύ ανθεκτικό. Ο εμπρός προβολέας είναι πολύ δυνατός.
Πίσω υπάρχει ένα φωτιστικό LED καθώς και ο ανακλαστήρας κάτω από τη σέλα. Όπως ανακλαστήρες υπάρχουν και στους δύο τροχούς. Τα πετάλια είναι αναδιπλούμενα. Η σέλα είναι αυξομοιούμενη. Και διαθέτει δύο αμορτισέρ. Διαθέτει μια πολύ χρήσιμη λαβή μεταφοράς και το βάρος του είναι περίπου στα 18 κιλά. Και μπορεί να μεταφέρει αναβάτη έως 120 κιλά. Είναι άνετο και πολύ σταθερό στην οδήγηση λόγω και των μεγάλων τροχών στις 20 ίντζες. Πρόκειται για ένα πολύ ποιοτικό ποδήλατο, στο οποίο συμπεριλαμβάνονται όλα όσα χρειάζεται κάποιος για να πάει στη δουλειά του ή για να κάνει τη βόλτα του. Αυτά από εμένα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.